βγάλει και πιστέψτε με, το λέω από καρδιάς. Έλα Παναγιώτη μου. Κυρία Ρωτογιάννη. Θέλω να συγχαρώ τα παιδιά πρώτα απ' όλα, γιατί κάθε χρονιά η γιορτή μας εκπλήσει. Είναι όλο πιο ζωντανή, δεν ξέρω, τουλάχιστον σε μένα στα γαλλικά μου μάτια φαίνεται έτσι. Ήταν πάρα πολύ σωστή, επομένως, η απόφαση όταν ξεκίνησε το βραβείο της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής να το πάρουμε μια τέτοια μέρα, που είναι σχολική γιορτή και έχει σχέση με τους νέους και έχει σχέση με τη μνήμη και να μην υπάρξει λύπη. Και θέλω να ευχαριστήσω από εδώ και εκείνους πριν και τώρα τη Δημοτική Αρχή αυτή που φροντίζει το βραβείο, γιατί είναι ένα βραβείο που απευθύνεται βασικά στους νέους του Μεγανησίου, γιατί ο Παναγιώτης και η Ελένη Ρωτογιάννη ήταν άνθρωποι που ήρθαν εδώ στα δύσκολα χρόνια μετά τον πόλεμο του 50 και τις αρχές δεκαετίας του 60 και δούλεψαν με πάρα πολύ καλή διάθεση, τους άρεσε πάρα πολύ ο τόπος και ενσωματώθηκαν σε αυτή την κοινωνία και είχαν να το θυμούνται για όλα τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής τους. Και αυτό για μας μένει αξέχαστο. Επομένως, ήθελα πραγματικά να σας ευχαριστήσω όλους. Και τα παιδιά και τους γονείς που είναι εδώ σήμερα και το θυμάστε κάθε χρόνο. Φέτος έχουμε τη μεγάλη χαρά να το παίρνει ένα παιδί που καταρχήν έχει δύο πολύ αγαπημένα ονόματα για μένα, το Παναγιώτης και το Γιώργος. Αρέσουν πάρα πολύ τα διπλά ονόματα, αν και νομίζω ότι δημιουργούν λίγες δυσκολίες, αλλά κάτι σημαίνουν. Το πρώτο είναι αυτό. Και ήθελα το δεύτερο να πω ότι με αυτή την οικογένεια είχαμε σε προσωπικό επίπεδο δεσμούς. Η μητέρα μου ήταν ένας άνθρωπος που δεν είχε πολλές φιλίες, αλλά με τις λίγες φιλίες που είχε ήταν πολύ, πολύ δεμένη. Η γιαγιά Ζωή, λοιπόν, ήταν μία από τις φίλες της, η Ζωή Μαυρομάτη. Θυμάμαι να έρχεται σπίτι, να της κάνει παρέα, να συζητάνε και ήταν από τις στιγμές που ευχαριστιόμασταν που ανήκαμε σε αυτή την κοινωνία, αισθανόμασταν ότι είμαστε μέλη αυτής της κοινωνίας. Από την άλλη μεριά, η κυρία Βάσο Μαυρομάτη ήταν παιδίατρος. Και θυμάμαι να κατεβάζουμε τον Αντώνη με αισθηματική βροχίτιδα από τους Καλάδες, ο παππούς και η γιαγιά, που ήταν υπεύθυνοι για τις καλοκαιρινές του διακοπές, και να έχει μία έκρηση βροχίτιδας και να τρέχουν στη Βάσο για να το βοηθήσει, γιατί αισθανόταν την ευθύνη σε παππούς και γιαγιά, με ένα εγγόνι πάνω στο χωριό του, πώς αυτό θα πάει. Επομένως, είμαστε από πολλές πλευρές δεμένοι με αυτή την οικογένεια. Είναι για μας πραγματικά η έννοια της ενσωμάτωσης της οικογένειά μας με αυτόν τον τόπο. Θέλω λοιπόν να ευχηθώ στον Παναγιώτη Γιώργο να έχει καλές σπουδές, να δείξει ζήλο για τη γνώση, να είναι καλός φοιτητής, να έχει μεταφροσύνη, να μην απέρεται, να κρατάει πάντα μέτρο στη ζωή του και να δώσει μετά ό,τι μπορεί στον άνθρωπο, στο περιβάλλον, στο κοινωνικό σύνολο. Και για μας όλους τους υπόλοιπους θα ήθελα να σας παρακαλέσω, να σας ζητήσω να τους έχουμε στη μνήμη μας όσο τους γνωρίσαμε ή από τους